Φανταστείτε έναν κόσμο όπου ποτέ δεν γνωρίζετε αν και σε ποια χώρα θα ξυπνήσετε την επόμενη μέρα. Έναν κόσμο όπου δεν προγραμματίζονται δεκαετίες ή γενιές, μόνο ο επόμενος χειμώνας. Έναν κόσμο όπου τα σύνορα είναι περισσότερο ιστορία παρά γεγονός και η εξουσία τελειώνει εκεί όπου τελειώνει η εμβέλεια του αλόγου και του τόξου. Έναν κόσμο όπου αυτοκρατορίες γεννιούνται όχι από το Πάπα, αλλά στα σύνορα του χάους, σε μέρη όπου κανείς δεν έχει πλήρη έλεγχο και ακριβώς γι' αυτό κάποιος μπορεί να την αποκτήσει από τη μία μέρα στην άλλη. Σε έναν τέτοιο κόσμο, στα τέλη του 10ου αιώνα, αρχίζει η ιστορία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στην περιοχή της σημερινής Ανατολίας. Όχι ως μεγάλο έργο, όχι ως σχέδιο κατάκτησης του κόσμου, αλλά ως απάντηση στη διάλυση. Η Ανατολία εκείνης της εποχής δεν ήταν το κέντρο του πολιτισμού, ήταν η ρογμή του. Βυζάντιο, που επί αιώνες ήταν ο πυλώνας του ανατολικού ρωμαϊκού κόσμου, εξακολουθεί να υπάρχει, αλλά περισσότερο από συνήθεια παρά από πραγματική δύναμη. Οι αυτοκράτορες αλλάζουν τόσο γρήγορα που σε μερικές επαρχίες μερικές φορές καν δεν το καταλαβαίνουν. Ο εμφύλιος πόλεμος απομυζά πόρους και η πρωτεύουσα ζει όλο και περισσότερο από τη δόξα του παρελθόντος παρά από το παρόν. Σ' όλα αυτά προστίθεται μια προηγούμενη καταστροφή. Οι μογγολικές επιδρομές. Οι Μογγόλοι όχι μόνο καίνε πόλεις και καταστρέφουν στρατεύματα, τεμαχίζουν τις παλιές δομές, καταστρέφουν τοπικές δυναστείες, οι ελίτ φεύγουν ή πεθαίνουν και σε τεράστιες εκτάσεις γης δημιουργείται κενό εξουσίας. Από αυτό το κενό προβάλλουν εκατοντάδες μικροπολιτικά όντα, μπέιδες, εμιράτα, βατσάκι, αρχηγοί φυλών. Ο καθένας έχει λίγη δύναμη. Για λίγες φιλοδοξίες και έναν βασικό στόχο, να επιβιώσει. Δεν είναι κόσμος ιδεολογίας, είναι κόσμος πρακτικότητας. Ο πόλεμος είναι η καθημερινότητα, η θρησκεία ο συνδετικός κρίκος και η πίστη ρευστό πράγμα. Σήμερα είσαι σύμμαχος, αύριο εχθρός, μεθαύριο συνέτερος στη λαιλασία. Και σε έναν τέτοιο κόσμο εμφανίζεται ένας άνθρωπος για τον οποίο ξέρουμε εκπληκτικά λίγα. Οσμάν, αυτός είναι ο πρώτος παράδοξος αυτής της ιστορίας. Η αυτοκρατορία που αργότερα θα γίνει αιμονική με την γραφειοκρατία, τα αρχεία και τις τελετές. Βασίζεται σε μια προσωπικότητα που σχεδόν εξαφανίζεται μέσα στη θολούρα των θρύλων. Οσμάν δεν ήταν βασιλιάς ούτε αυτοκράτορας. Ήταν ένας τοπικός μπέις, ηγέτης μιας μικρής ομάδας πολεμιστών στο σταυροδρόμι του χριστιανικού και μουσουλμανικού κόσμου. Αλλά ο Οσμάν είχε ένα χαρακτηριστικό που σε εκείνο τον κόσμο ήταν ανεκτήμητο. Καταλάβαινε τα σύνορα. Καταλάβαινε ότι η θρησκεία μπορεί να ενώσει, αλλά δεν μπορεί να περιορίσει. Καταλάβαινε ότι ο πολεμιστής δεν μάχεται για ιδέα, αλλά για γη, λάφυρα και ασφάλεια της οικογένειας. Καταλάβαινε ότι στον κόσμο του χάους η μεγαλύτερη αξία είναι η προβλεψιμότητα. Γύρω του πολεμούσαν όχι μόνο Τούρκοι. Υπήρχαν εκεί χριστιανοί που είχαν ασπαστεί το παλιό βυζαντινό στρατό, άνθρωποι που δεν ρωτούσαν τι πιστεύεις, αλλά αν ξέρεις να μάχεσαι και αν θα είσαι πιστός. Ο Οσμάν δεν χτίζει έθνος κράτος, χτίζει μία δομή επιβίωσης. Η ιστορία λέει για ένα όνειρο του Οσμάν. Από το στήθος του φυτρώνει ένα δέντρο, οι κλάδοι του οποίου καλύπτουν τον κόσμο. Οι ιστορικοί ξέρουν ότι αυτό είναι μύθος που δημιουργήθηκε αργότερα. Αλλά αυτός ο μύθος αποκαλύπτει κάτι πολύ σημαντικό. Τις φιλοδοξίες της δυναστείας, που μόλις μετά το γεγονός φόρεσε τα ρούχα της πεπρωμένης αρχής, γιατί ο Οσμάν δεν σχεδίαζε αυτοκρατορία, αλλά δημιούργησε τις συνθήκες ώστε η δημιουργία της να γίνει εφικτή. Όταν πεθαίνει, η κοινότητά του δεν διαλύεται. Κάτι που ήταν συχνό σε εκείνο τον κόσμο. Την αποδέχεται ο γιος του, Ορχάν. Και εκεί ακριβώς αρχίζει η πραγματική μεταμόρφωση. Ορχάν κάνει κάτι που διαχωρίζει το Βατσάκο από τον οικοδόμο του κράτους. Σταματά να σκέφτεται μόνο με βάση το στρατόπεδο και αρχίζει να σκέφτεται με πόλη. Η κατάκτηση της Βουρσάς το 1326 είναι μια κρίσιμη στιγμή, αν και σπάνια παρουσιάζεται ως θεαματική. Δεν είναι η Κωνσταντινούπολη, δεν είναι μια μεγάλη μάχη γραμμένη στους θρύλους, αλλά η Βουρσάς δίνει στους Οθωμανούς αυτό που δεν είχαν προηγουμένως. Διοικητικά συστήματα, φόροι, χειροτεχνία και χρήμα. Από εκείνη τη στιγμή η εξουσία πάβει να είναι μόνο προσωπική. Γίνεται θεσμική και εκεί εμφανίζεται κάτι που θα γίνει ένας από τους πυλώνες της Οθωμανικής επιτυχίας. Οι Οθωμανοί κατάλαβαν πολύ γρήγορα ότι είναι πιο εύκολο να διοικήσεις ανθρώπους που έχουν κάτι να χάσουν παρά ερείπια και καμένη γη. Γι' αυτό στις κατακτημένες περιοχές συχνά άφηναν τις τοπικές ελίτ, Έλληνες αξιωματούχους, χριστιανούς κληρικούς, ντόπιους άρχοντες. Όλοι μπορούσαν να συνεχίσουν να λειτουργούν αρκεί να αναγνώριζαν τη νέα εξουσία και να πλήρωναν φόρους. Για πολλούς ανθρώπους αυτό ήταν εκπληκτικά ευνοϊκό. Η Οθωμανική διοίκηση ήταν σκληρή αλλά προβλέψιμη. Και στο Μεσαίωνα η προβλεψιμότητα ήταν πολυτέλεια. Στα μέσα του 14ου αιώνα,
Οι Οθωμανοί κάνουν μια κίνηση που θα αλλάξει για πάντα την ιστορία της Ευρώπης. Περνούν στην Ευρώπη και το σημαντικότερο, όχι ως μια μεγάλη ιδεολογική σταυροφορία, αλλά ως σειρά μικρών, φαινομενικά τοπικών αποφάσεων. Το Βυζάντιο, εμπλεκόμενο στις συνεχείς εσωτερικές συγκρούσεις του, καλεί τους Οθωμανούς ως συμμάχους. Αυτή ήταν μια κλασική ιστορική παγίδα. Να χρησιμοποιήσεις τη δύναμη από έξω, πιστεύοντας ότι μπορείς να την απορρίψεις αργότερα. Οι Οθωμανοί όχι μόνο μένουν, αλλά αρχίζουν να κατανοούν τα Βαλκάνια. Τα Βαλκάνια εκείνη την εποχή δεν ήταν ενιαία. Ήταν ένα μοσαϊκό Σερβίας, Βουλγαρίας, πριγκιπάτων, τοπικών φιλοδοξιών και πληγών. Οι Οθωμανοί δεν προσπαθούν να κατακτήσουν τα πάντα ταυτόχρονα. Νικούν μερικούς, κάνουν άλλους υποτελείς, άλλους τους επιτρέπουν να κυβερνούν στο όνομά τους. Αυτό δεν είναι χάος. Είναι διαχείριση εξαρτήσεων. Πολλοί χριστιανοί άρχοντες επιλέγουν συνειδητά την Οθωμανική υπακοή, επειδή τους παρέχει σταθερότητα, γιατί τους προστατεύει από τους γείτονες, γιατί τους επιτρέπει να διατηρούν τη θέση τους. Η αυτοκρατορία μεγαλώνει όχι μόνο με το σπαθί, αλλά και με συγκεκριμένη πολιτική προσφορά. Η μάχη στο Κωσυφοπαίδιο το 1389 θα γίνει μελλοντικά εθνικός θρύλος, αλλά τότε ήταν ένα από τα πολλά στάδια της διαδικασίας που οι Οθωμανοί ριζώνουν στην Ευρώπη. Και τότε φαίνεται πως η ιστορία θα κινηθεί σύμφωνα με τα συμφέροντα των Οθωμανών μέχρι τη στιγμή που η αυτοκρατορία σχεδόν διαλύεται. Το 1402, η ήττα στην Άγκυρα από τον Τιμούρ τον Κρούμο, γνωστό και ως Τάμελραν. Ο Σουλτάνος εχμαλωτίζεται, οι γη του αγωνίζονται για την εξουσία, το κράτος διασπάται σε κομμάτια. Σύμφωνα με όλους τους ιστορικούς κανόνες, αυτό θα έπρεπε να είναι το τέλος, καθώς έτσι τελειώνουν δεκάδες παρόμοια πολιτικά συστήματα. Αλλά οι Οθωμανοί κάνουν κάτι που θα γίνει το σήμα κατά τεθέν τους. Επιστρέφουν, ανασυγκροτούν το κράτος, ενώνουν τις δομές, κεντρικοποιούν την εξουσία και βγάζουν συμπεράσματα. Από αυτό το σημείο και μετά, η αυτοκρατορία πάβει να εξαρτάται από ένα άτομο. Γίνεται ένας μηχανισμός που μπορεί να επιβιώσει σε σοβαρή κρίση. Και ακριβώς από αυτόν τον μηχανισμό θα βγει ο ηγεμόνας που αποφάσισε να κάνει κάτι που κανείς πριν από αυτόν δεν είχε καταφέρει. Να κατακτήσει μια πόλη που δεν είχε το δικαίωμα να πέσει. Η κατάκτηση της Κωνσταντινούπολης δεν ήταν για τους Οθωμανούς μια ακόμη στρατιωτική επιτυχία. Ήταν μια στιγμή μετάβασης σε ένα άλλο επίπεδο της ιστορίας. Μέχρι την ύπαρξη της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, ακόμη και σε αδυναμία, ακόμη και σε περιορισμό, οι Οθωμανοί ήταν μία από τις πολλές αυτοκρατορίες της περιοχής, ισχυρή, απειλητική, αλλά ακόμα λειτουργούσα δίπλα στον συμβολικό κληρονόμο της Ρώμης. Ο Μωάμεθ, δεύτερος, καταλάβαινε καλά ότι η εξουσία τον 10ο αιώνα δεν ήταν μόνο στρατός και έδαφος, αλλά και συνέχεια και αφήγηση. Η Κωνσταντινούπολη ήταν μια αφήγηση και γι' αυτό έπρεπε να κατακτηθεί. Ο Μωάμεθ, όταν ανέβηκε στο θρόνο, ήταν νέος, αλλά δεν ήταν αφελής. Μεγάλωσε στο σκοτάδι των αποτυχιών και των επιτυχιών της δυναστείας του. Ήξερε ότι οι αυτοκρατορίες μπορούν να διαλυθούν, αλλά και να ανασυγκροτηθούν. Ήξερε την ιστορία. Διάβαζε για τον Αλέξανδρο, τον Καίσαρα, άλλους Ρωμαίους αυτοκράτορες και δεν αντιμετώπιζε αυτές τις μορφές ως απομακρυσμένες θρύλους, αλλά ως προγόνους με τους οποίους είχε σιωπηλό διάλογο. Η Κωνσταντινούπολη ήταν για αυτόν μια δοκιμασία. Αν την κατακτήσει, θα καταγραφεί στην ίδια σειρά. Αν όχι, θα μείνει απλώς ένας ακόμη σουλτάνος στη μακριά λίστα. Η πόλη που ήθελε να κατακτήσει ήταν ένα σκιώδες της παλιάς ισχύος, αλλά εξακολουθούσε να εντυπωσιάζει. Η Κωνσταντινούπολη ήταν τεράστια, άδεια, γεμάτη με άδειες συνοικίες και ερείπια παλαιών παλατιών, αλλά τα τείχη της εξακολουθούσαν να προκαλούν σεβασμό. Οι τριπλές οχυρώσεις του Θεοδοσίου επί αιώνες κορόιδευαν τους επόμενους εισβολείς. Για τους κατοίκους της πόλης ήταν όχι μόνο άμυνα φυσική αλλά και ψυχολογική, σύμβολο ότι η Ρώμη μπορεί να είναι αδύναμη αλλά παραμένει ακατάβλητη. Ο Μωάμεθ ήξερε ότι δεν μπορούσε να επιτρέψει μακροπρόθεσμα ενδιάμεσες λύσεις. Πριν ακόμη αρχίσει η πολιορκία, φρόντισε να αποκόψει την πόλη από τον κόσμο. Η κατασκευή του φρουρίου Ρούμελι Χισάρι πάνω από το Βόσπορο ήταν ένα σαφές και βίαιο μήνυμα. Η Κωνσταντινούπολη θα πρέπει να πνιγεί αργά, αλλά σταθερά. Οι βυζαντινές διαμαρτυρίες, πρεσβείες και παραπομπές αγνοήθηκαν. Ο Σουλτάνος διεύθυνε διπλωματικά παιχνίδια, αλλά προετοίμαζε το τελικό χτύπημα. Όταν την άνοιξη του 1453 η Οθωμανική στρατιά στάθηκε κάτω από τα τείχη, οι υπερασπιστές ήταν λίγοι. Μερικές χιλιάδες Βυζαντινοί και δυτικοί εθελοντές. Μεταξύ τους Γενουάτες, Βενετοί, άνθρωποι που καταλάβαιναν ότι υπερασπίζονται όχι μόνο μία πόλη, αλλά και το νόημα του πολιτισμού τους. Ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος Ενδέκατος δεν είχε αυταπάτες. Ήξερε ότι η βοήθεια από τη Δύση δεν θα ερχόταν. Η Ευρώπη ήταν απασχολημένη με τον εαυτό της. Η Κωνσταντινούπολη πέθαινε μόνη της.
Αυτό που έκανε αυτή την πολιορκία ξεχωριστή από όλες τις προηγούμενες δεν ήταν μόνο ο αριθμός των στρατιωτών, αλλά η τεχνολογία και η αποφασιστικότητα. Η πυροβολαρχία του Μωάμεθ, συμπεριλαμβανομένων των μεγάλων πυροβόλων από χιτοσίδηρο του διάσημου όπλουργού Ουρμπάν, δεν ήταν θαυματουργό όπλο, αλλά ήταν αρκετό για να καταρρύψει το μύθο των ακατάβλητων τυχών. Κάθε βολή ήταν ένα μήνυμα. Οι παλιότεροι κανόνες παύουν να ισχύουν. Η άμυνα διαρκούσε εβδομάδες. Νυχτιάτικα επισκευάζονταν οι ρήγματα. Αντιμετωπίζονταν οι επιθέσεις. Προσευχόταν και ελπίζονταν. Και τότε ο Μωάμεθ έκανε μια κίνηση που μέχρι σήμερα φαντάζει. Διέταξε να μεταφερθούν τα πλοία ξηρά πάνω από τα λόφια της Γαλάτας για να μπουν στον κόλπο των χρυσών κεφαλών, παρακάμπτοντας τον μεγάλο αλυσίδα που μπλόκαρε το λιμάνι. Τεχνικά ήταν μια κόλαση, λογίστικα μια εφιαλτική αποστολή, ψυχολογικά ένα χτύπημα καταστροφικό. Για τους υπερασπιστές σήμαινε ένα πράγμα. Ο αντίπαλος όχι μόνο έχει πλεονέκτημα, αλλά δεν αναγνωρίζει όρια σε ό,τι είναι αδύνατο. Στις 29 Μαΐου 1453 η άμυνα έσπασε. Ο τραυματισμένος ήταν ο Ιωάννης Γιαουστινιανής, ο γενουάτης διοικητής του τμήματος των τυχών, ο άνθρωπος που πραγματικά κράτησε την άμυνα σε όρια. Όταν τον απομάκρυναν από τα τείχη, αυτό έγινε σαν κύμα ανατριχύλας. Αν αυτός φεύγει, σημαίνει ότι το τέλος είναι κοντά. Το ηθικό κατέρευσε και ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος Δεύτερος επέζησε πολεμώντας σαν απλός στρατιώτης. Τα πτώματά του ποτέ επίσημα δεν βρέθηκαν. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία εξαφανίστηκε όχι μόνο πολιτικά, αλλά και συμβολικά. Χωρίς τάφο, χωρίς διάδοχο, χωρίς μέλλον. Ο Μωάμεθ μπήκε στην πόλη ως νικητής, αλλά δεν φέρθηκε σαν βαρβάρος. Σου επιτρέπει τη λαιλασία, σύμφωνα με τους τρόπους του πολέμου της εποχής, αλλά γρήγορα την τερμάτισε. Κατάλαβε κάτι θεμελιώδες. Η αυτοκρατορία δεν χρειάζεται ερείπια, μόνο την πρωτεύουσά της. Η Χαϊοφία ασφαλίστηκε και μετατράπηκε σε τζαμί, αλλά δεν καταστράφηκε. Ήταν ένα δείγμα εξουσίας, όχι εκδίκησης. Ο Μωάμεθ αυτοανακηρύχθηκε Καίσαρας και Ρουμάνος, αυτοκράτορας των Ρωμαίων, και παρά την ευρεία προπαγάνδα που ακολούθησε, δεν ήταν απλά μια επιδεικτική φανφαρολογία. Πραγματικά έβλεπε τον εαυτό του ως διάδοχο της ρωμαϊκής παράδοσης της εξουσίας. Ξεκίνησε η ανασυγκρότηση και η εγκατάσταση ανθρώπων στην πόλη. Στη συνέχεια, το όνομα της πόλης άρχισε να αλλάζει σε Στάμπουλ, όνομα που άρχισε να χρησιμοποιείται όλο και περισσότερο. Οι άνθρωποι από όλη την αυτοκρατορία, Έλληνες, Τούρκοι, Εβραίοι, Αρμένοι, Άραβες, μετακόμισαν εκεί. Η πόλη ζούσε, εμπορευόταν και παρήγε. Έπρεπε να γίνει η καρδιά του Οθωμανικού κόσμου και όχι το τρόπεό του. Για την Ευρώπη ήταν ένα σοκ, των συνεπειών του οποίου μόνο τώρα ξεκίνησαν να αποκαλύπτονται. Οι πρόσφυγες από τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία μετέφεραν δυτικά χειρόγραφα, γνώση, την ελληνική γλώσσα. Η αναγέννηση δέχτηκε μια όθηση που σπάνια συζητείται. Η πτώση της Κωνσταντινούπολης ήταν ένας από τους καταλύτες της. Η ιστορία ξανά γέλασε με απλές αφηγήσεις. Ένα αυτοκρατορία έπεσε, μια άλλη άρχισε να αναπτύσσεται και η Ευρώπη άρχισε να αλλάζει. Από αυτό το σημείο και μετά, η Οθωμανική Αυτοκρατορία σταμάτησε να είναι μια περιοχή και έγινε μια αυτοκρατορία καθολική, που έπρεπε να μάθει να διοικεί όχι μόνο τα κατακτημένα εδάφη, αλλά και το ίδιο της το μέγεθος. Και ακριβώς τότε, μετά το 1453, η πιο σημαντική ερώτηση δεν ήταν πλέον ποιον θα κατακτήσει, αλλά πώς θα διατηρήσει όλα αυτά. Το να κατακτήσεις τον κόσμο είναι ένα, αλλά το να τον διαχειριστείς για αιώνες είναι μια εντελώς διαφορετική ιστορία. Και ακριβώς σε αυτό το σημείο αρχίζει η ιστορία της Οθωμανικής μηχανής της εξουσίας. Για τον Σουλτάνο, που όλο και πιο σπάνια ήταν πολεμιστής και όλο και πιο συχνά μια θεσμική προσωπικότητα. Για τη γραφειοκρατία που μπορούσε να είναι τόσο ευλογία όσο και κατάρα. Και για τα συστήματα που έκαναν την αυτοκρατορία δυνατή και που με τον καιρό άρχισαν να την πνίγουν. Με την κατάκτηση της Κωνσταντινούπολης, η αυτοκρατορία των Οθωμανών αντιμετώπισε μία πρόκληση που στην ιστορία ήταν πιο επικίνδυνη από τον πόλεμο. Να διατηρήσει την επιτυχία της, γιατί από εκείνη τη στιγμή οι Οθωμανοί δεν ήταν πλέον απλώς κατακτητές, αλλά διαχειριστές ενός κόσμου που εκτινόταν από το Δούναβι μέχρι τον Εφράτη, από την Κριμαία μέχρι την Αραβία, και ήταν η στιγμή που το σπαθί έπρεπε να υποχωρήσει μπροστά στη διαδικασία. Στην κορυφή αυτής της δομής βρισκόταν ο Σουλτάνος. Θεωρητικά, ο απόλυτος άρχοντας, ο σκιώδης θεός στη γη, ο κυρίαρχος της ζωής και του θανάτου. Στην πράξη, όλο και περισσότερο θεσμός και όλο και λιγότερο άνθρωπος. Μετά το Μωάμεθ Δεύτερο, οι επόμενοι Σουλτάνοι ήταν σπανιότεροι στο να ηγούνται προσωπικά στη μάχη. Αντίθετα, βρίσκονταν σε ένα πλέγμα τελετουργιών, εθήμων και ρουτινών που είχαν έναν σκοπό: να αποανθρωποποιήσουν την εξουσία, να την κάνουν μεγαλύτερη από το άτομο. Και εκεί εμφανίζεται μια γεύση που δείχνει άψογα την Οθωμανική νοοτροπία.
Για μεγάλο χρονικό διάστημα, ο Σουλτάνος μιλούσε δημόσια. Η σιωπή ήταν μέρος της αυθεντίας του. Οι αποφάσεις ανακοινωνόταν από αξιωματούχους. Οι αποφάσεις μεταφέρονταν γραπτώς. Οι ακροάσεις γίνονταν πίσω από κουρτίνες. Όσο λιγότερο διαθέσιμος ήταν ο ηγεμόνας, τόσο περισσότερο γινόταν σύμβολο. Η καθημερινότητα στην παλάτια του Τοπκαπί δεν θύμιζε πολύχρωμους ευρωπαϊκούς αυλούς. Ήταν ήσυχη, πειθαρχημένη και σχεδόν ασκητική στη μορφή της. Κάθε βήμα, κάθε κίνηση, κάθε ενδυμασία είχε σημασία. Ακόμα και ο τρόπος σερβιρίσματος του καφέ ήταν ρυθμισμένος από το πρωτόκολλο. Ο Σουλτάνος δεν έτρωγε την ίδια πιάτο 2 φορές. Όχι από ιδιοτροπία, αλλά από φόβο μήπως δηλητηριαστεί. Τα σκεύη ελέγχονταν, τα πιάτα δοκιμάζονταν και η κουζίνα του παλατιού ήταν μία από τις πιο αυστηρά φυλασσόμενες δομές της αυτοκρατορίας. Η πραγματική εκτελεστική εξουσία βρισκόταν όλο και περισσότερο στα χέρια του μεγάλου βεζίρι. Και εδώ οι Οθωμανοί έκαναν κάτι που στα μάτια των Ευρωπαίων ήταν σχεδόν σοκαριστικό. Το κράτος κυβερνιόταν από ανθρώπους που συχνά δεν προέρχονταν από εθνοτικά ή οικογενειακά προνόμια. Πολλοί μεγάλοι βεζίριδες ήταν πρώην πιτσιρικάδες που είχαν αρπαχτεί μέσω του συστήματος Δε Φίρμε, του συστήματος στρατολόγησης χριστιανών παιδιών από τα Βαλκάνια. Το Δε Φίρμε ήταν ένα από τα πιο αδίστακτα αλλά και πιο αποτελεσματικά μηχανιστικά συστήματα διακυβέρνησης στην ιστορία. Τα παιδιά που αρπαγόντουσαν από τις οικογένειές τους ήταν Ισλαμίζονταν, εκπαιδεύονταν και επιλέγονταν. Οι πιο ταλαντούχοι οδηγούνταν στη διοίκηση, στα σχολεία του παλατιού και στην αυλή. Δεν είχαν συγγενείς που θα μπορούσαν να αντιπαραβάλουν με την εξουσία του Σουλτάνου. Το μόνο σημείο αναφοράς τους ήταν το κράτος. Προάγονταν με βάση την ομιμοφροσύνη και τις ικανότητες. Όχι το όνομα. Η αυτοκρατορία δημιουργούσε ελίτ σαν μια καλά σχεδιασμένη μηχανή. Από αυτό το ίδιο πρότυπο αναπτυσσόταν και η πιο γνωστή Οθωμανική μονάδα, η Ιάν Κεζάρι. Για μεγάλο χρονικό διάστημα ήταν η πιο σύγχρονη πεζικού στον κόσμο, με σταθερή πληρωμή, εκπαίδευση και πειθαρχία. Ενώ στην Ευρώπη οι στρατοί βασίζονταν ακόμα σε φεουδαλική πρόσληψη, οι Οθωμανοί είχαν κάτι που σήμερα θα ονόμαζαν επαγγελματικό στρατό. Οι Ιάν Κεζάρι ζούσαν στα στρατόπεδα. Είχαν κοινά τελετουργικά, κοινά γεύματα και κοινή ταυτότητα. Το σύμβολό τους ήταν οι καυστήρες κουζίνας, και αυτό δεν είναι απλώς ανέκδοτο, αλλά κλειδί για την κατανόηση της νοοτροπίας τους. Ένας αναποδογυρισμένος καυστήρας σήμαινε εξέγερση. Πριν ακόμα πέσει η πρώτη σφαίρα, πριν καν κάποιος σηκώσει το σπαθί, οι Ιάν Κεζάρι διαμαρτύρονταν με τελετουργία. Τελείως η αυτοκρατορία έμαθε να διαβάζει αυτά τα σημάδια, γιατί ήξερε πως η εξέγερση των Ιάν Κεζάρι ήταν μια ιδιαίτερη εξέγερση, μια κρίση του συστήματος. Αλλά η αυτοκρατορία δεν ήταν μόνο το παλάτι και ο στρατός, ήταν και εκατομμύρια άνθρωποι που ποτέ δεν θα δουν το Σουλτάνο, αλλά θα ζουν μέσα στο πλαίσιο της τάξης του. Και εδώ οι Οθωμανοί αποδείχθηκαν εξαιρετικά πρακτικοί. Αντί να προσπαθήσουν να ομογενοποιήσουν όλους, δημιούργησαν ένα σύστημα θρησκευτικών κοινοτήτων, τις Μιλέτ. Έλληνες, Αρμένοι, Εβραίοι μπορούσαν να διαχειρίζονται τις εσωτερικές τους υποθέσεις, να έχουν δικά τους δικαστήρια, σχολεία και θρησκευτική ηγεσία. Ανταλλάξιμα, πλήρωναν φόρους και αναγνώριζαν την υπακοή στον Σουλτάνο. Για τον απλό κάτοικο της αυτοκρατορίας, η ζωή ήταν λιγότερο θεαματική από ό,τι στα χρονικά, αλλά πιο σταθερή από πολλές ευρωπαϊκές συνοριακές περιοχές. Η μέρα ξεκινούσε με την αγορά, το λουτρό, το τζαμί ή την εκκλησία. Το δίκαιο ήταν αυστηρό, αλλά προβλέψιμο. Ένας δημόσιος υπάλληλος θα μπορούσε να είναι διεφθαρμένος, αλλά ήξερε πως η υπερβολή μπορεί να του κοστίσει τη ζωή. Αυτό δημιουργούσε μια ιδιότυπη ισορροπία. Κανείς δεν εμπιστευόταν τα πάντα στην εξουσία, αλλά όλοι καταλάβαιναν τους κανόνες της. Αυτό το σύστημα λειτουργούσε για γενιές. Λειτουργούσε τόσο καλά, που η αυτοκρατορία μπορούσε να επιτρέψει στον εαυτό της ό,τι για πολλά κράτη ήταν όνειρο. Μια χρυσή εποχή χωρίς συνεχείς εμφύλιους πολέμους. Αλλά όπως κάθε καλά λιπασμένο μηχάνημα, ο Οθωμανικός μηχανισμός είχε ένα μειονέκτημα. Δεν ήθελε αλλαγές. Και ακριβώς σε αυτό το σημείο, όταν η αυτοκρατορία φαίνεται σταθερή, οργανωμένη και ισχυρή, η ιστορία αρχίζει να θέτει ερωτήματα που οι Οθωμανοί δεν θέλουν ακόμα να ακούσουν, γιατί ο κόσμος γύρω αλλάζει γρηγορότερα από ό,τι επιτρέπουν οι διαδικασίες, τα τελετουργικά και οι παραδόσεις. Και η απάντηση σε αυτά τα ερωτήματα θα έρθει μαζί με τον άνθρωπο που η Ευρώπη θα θυμάται ως σπουδαίο και οι Οθωμανοί ως νομοθέτη, έναν άνθρωπο κάτω από την ηγεμονία του οποίου η αυτοκρατορία θα φτάσει την απόλυτη κορύφωσή της και ο οποίος, άθελά του, θα ορίσει τα σύνορα από τα οποία όλα θα αρχίσουν να αλλάζουν σιγά σιγά. Μπαίνουμε στη χρυσή εποχή του Σουλεϊμάν, τη στιγμή που οι Οθωμανοί πίστευαν ότι βρήκαν την τέλεια μορφή διακυβέρνησης, όταν η αυτοκρατορία των Οθωμανών ήταν απόλυτα σίγουρη ότι κατανοεί τον κόσμο καλύτερα από οποιονδήποτε άλλο και για λίγο καιρό πραγματικά είχε δίκιο. Όταν ο Σουλεϊμάν ανέβηκε στο θρόνο,
Ότι η αυτοκρατορία των Οθωμανών δεν ήταν ένα κράτος που αναζητούσε τη θέση του. Το είχε ήδη βρει. Ήταν ισχυρό, σταθερό, πλούσιο και, το πιο σημαντικό, συνειδητοποιημένο για τη δύναμή του. Η Κωνσταντινούπολη σφίζει από ζωή, το εμπόριο ευημερεί, ο στρατός είναι σύγχρονος, η διοίκηση λειτουργεί και ο Σουλτάνος πρέπει πλέον να αποδεικνύει τη θέση του κάθε φορά που διεξάγει πόλεμο. Ο Σουλεϊμάν κληρονόμησε μια αυτοκρατορία έτοιμη για μεγάλη, συστημική, όχι μόνο στρατιωτική, μεγαλοπρέπεια. Η Ευρώπη θα τον ονομάσει υπέροχο, επειδή έτσι θα τον δει, ως ηγεμόνα απίθανης πολυτέλειας, χρυσού, νικών και δύναμης. Οι Οθωμανοί θα τον θυμούνται διαφορετικά ως τον κανουνί, τον νομοθέτη, και αυτή η δεύτερη ονομασία λέει πολύ περισσότερα για την ουσία της διακυβέρνησής του. Ο Σουλεϊμάν κατάλαβε ότι η αυτοκρατορία δεν διαρκεί επειδή κερδίζει πολέμους, αλλά επειδή οργανώνει τη ζωή ανάμεσα στους πολέμους. Τα πρώτα χρόνια της βασιλείας του ήταν μια επίδειξη δύναμης προς την Ευρώπη. Η κατάκτηση της Βαγδάτης ανοίγει στους Οθωμανούς τον δρόμο προς το εσωτερικό της Υπήρου και η μάχη στο Μοχατσέ το 1526 λειτουργεί σαν σεισμός. Ο βασιλιάς της Ουγγαρίας χάνεται. Το κράτος διαλύεται σε μια εκστρατεία και η κεντρική Ευρώπη ξαφνικά ανακαλύπτει ότι η μέχρι τώρα τάξη είναι εύθραυστη σαν πορσελάνη. Για τους Οθωμανούς αυτό δεν είναι μόνο νίκη, είναι η είσοδος σε ένα παιχνίδι για το σχήμα της Υπήρου. 3 χρόνια αργότερα, ο στρατός του Σουλτάνου στέκεται κάτω από τη Βιέννη. Η πολιορκία δεν τελειώνει με την κατάληψη της πόλης, αλλά το γεγονός ότι τα Οθωμανικά στρατεύματα φτάνουν τόσο μακριά ενεργεί στην φαντασία των Ευρωπαίων σαν εφιάλτης. Από αυτό το σημείο, οι Οθωμανοί παύουν να είναι μόνο ένα ανατολικό πρόβλημα. Γίνονται μέρος της σταθερής πολιτικής της Ευρώπης και, το πιο ενδιαφέρον, μαθαίνουν να παίζουν καλύτερα από πολλούς χριστιανούς ηγεμόνες. Ο Σουλεϊμάν δεν αντιμετωπίζει την Ευρώπη ως ενιαίο μπλοκ. Αντίθετα, βλέπει τις ρογμές της. Η σύγκρουση με τους Αψβούργους αντισταθμίζεται με συμμαχία με τη Γαλλία. Ναι, η Καθολική Γαλλία συμφωνεί με τον Μουσουλμάνο Σουλτάνο ενάντια στον Καθολικό Αυτοκράτορα. Είναι μια από τις στιγμές που η γεωπολιτική υπενθυμίζει βίαια ότι το συμφέρον πάντα νικάει την ιδεολογία και η θρησκεία μπορεί να είναι μια άνετη ενδυμασία και όχι το θεμέλιο των αποφάσεων. Στη θάλασσα, οι Οθωμανοί επίσης παύουν να είναι μόνο μια περιφερειακή δύναμη. Η ουημιραρχία από άτομα όπως ο Χεϊντίν Μπαρμπαρόσα μετατρέπει το ανατολικό τμήμα της Μεσογείου σε χώρο επιρροής των Οθωμανών. Οι πειρατές γίνονται ναύαρχοι. Τα λιμάνια υπακούουν στην Κωνσταντινούπολη και η Βενετία, μέχρι τότε βασίλισσα του εμπορίου, πρέπει να διαπραγματεύεται αντί να επιβάλλει όρους. Η Μεσόγειος πλέον δεν είναι μόνο ευρωπαϊκή. Γίνεται πεδίο ισότιμης ανταγωνιστικότητας, αλλά αυτό που πραγματικά κάνει την εποχή του Σουλεϊμάν ξεχωριστή δεν συμβαίνει στους χάρτες των μαχών, αλλά στη σιωπή των γραφείων και των αιθουσών. Εκεί ακριβώς το Οθωμανικό δίκαιο οργανώνεται, καταγράφεται και ενοποιείται, ο Σουλτάνος καταργεί τα θρησκευτικά δικαιώματα. Τα συμπληρώνει. Δημιουργεί κανόνες, κοσμικές κανονιστικές διατάξεις που έχουν έναν σκοπό: να κάνουν την αυτοκρατορία να λειτουργεί το ίδιο στην Ανατολία, στα Βαλκάνια και στη Συρία. Το δίκαιο πάβει να είναι τοπικό έθιμο και γίνεται εργαλείο της κεντρικής εξουσίας. Η καθημερινότητα στην Κωνσταντινούπολη υπό τον Σουλεϊμάν είναι μια ξεχωριστή ιστορία. Η πόλη ζει, αλλά δεν είναι χαόδης. Κάθε στοιχείο έχει τη θέση του. Ο ναός είναι όχι μόνο ιερός χώρος, αλλά και κοινωνικό κέντρο. Το λουτρό είναι χώρος υγιεινής και συζήτησης. Η αγορά είναι ο τόπος όπου το κράτος υφίσταται πραγματικά, καθώς οι τιμές ελέγχονται, οι ζυγές ελέγχονται και οι απάτες τιμωρούνται. Η αυτοκρατορία εισχωρεί στην καθημερινή ζωή, αλλά το κάνει απαλά, μέσω ρύθμισης, όχι μέσω τρόμου. Και εκεί εμφανίζεται ένα από τα πιο παρεξηγημένα στοιχεία του Οθωμανικού κόσμου, το χαρέμι. Στην ευρωπαϊκή φαντασία είναι ένας εξωτικός χώρος αισθησιασμού και παρακμής. Στην πραγματικότητα, ήταν μια από τις πιο αυστηρά φυλασσόμενες και πολιτικά σημαντικές περιοχές του παλατιού. Οι γυναίκες του χαρεμιού ήταν μορφωμένες, εκπαιδευμένες σε γλώσσες, πρωτόκολλα και θρησκείες. Το χαρέμι ήταν θεσμός αναπαραγωγής της εξουσίας, όχι διασκέδασης. Εκεί κάποτε εμφανίστηκε η Χουρέμ, γνωστή στην Ευρώπη ως Ρόξολανα. Πιθανώς ήταν κόρη ενός ρωσικού ιερέα Ορθόδοξου από το Ροχατίν που βρισκόταν στη ρωσική Κόκκινη. Στην εποχή ήταν εδαφική περιοχή του βασιλείου της Πολωνίας, σήμερα Ουκρανία. Η σχέση της με τον Σουλεϊμάν ήταν απολύτως ξεχωριστή. Ίσως τη γνωρίζετε από τη σειρά «Ο Μαγεμένος Κόσμος», που ήταν κάποτε πολύ δημοφιλής στη χώρα μας. Ο Σουλτάνος μόνο προτιμούσε μία γυναίκα. Την παντρεύτηκε, σπαταλώντας την παράδοση. Η Χουρέμ διατηρούσε διπλωματική αλληλογραφία, χρηματοδοτούσε τζαμιά, παρενέβαινε στην επιλογή αξιωματούχων.
Ήταν πολιτικό παίγνιο σε έναν κόσμο που επίσημα δεν επέτρεπε σε γυναίκες να έχουν εξουσία. Εκεί γεννιέται αυτό που αργότερα ονομάστηκε Σουλτανάτο των γυναικών. Μια περίοδος όπου οι επιρροές από το παλάτι είχαν πραγματική σημασία για την πολιτική της αυτοκρατορίας. Η εποχή του Σουλεϊμάν ήταν μια εποχή εθνικής άνθησης σε πολλαπλά μέτωπα. Ο αρχιτέκτονας Σινάν κατασκευάζει τζαμιά που κυριαρχούν ακόμη και σήμερα στην εικόνα της Κωνσταντινούπολης. Κάθε ένα από αυτά είναι μια δήλωση αρμονίας, τάξης, πολιτιστικής φιλοδοξίας. Η αυτοκρατορία δείχνει στον κόσμο ότι όχι μόνο κατακτά, αλλά και δημιουργεί, ότι ο πολιτισμός της δεν είναι απλώς ένα πρόσθετο στη δύναμη, αλλά η αναπόσπαστη της μέρος. Στα μέσα του 15ου αιώνα, η Οθωμανική Αυτοκρατορία φτάνει σε μια στιγμή που φαίνεται πραγματικά ολοκληρωμένη. Έχει στρατό, ναυτικό, διοίκηση, δίκαιο, η πολιτισμό και ιδεολογία. Έχει επίσης κάτι ακόμα. Την πεποίθηση ότι βρήκε την τέλεια μορφή. Και αυτή η πεποίθηση θα αποδειχθεί στο μέλλον το πιο επικίνδυνο, γιατί ο κόσμος δεν μένει ακίνητος. Όταν ο Σουλεϊμάν πεθαίνει, η αυτοκρατορία δεν διαλύεται, αλλά κάτι αλλάζει. Αφανίζεται ο τελευταίος σουλτάνος που συνδύαζε τον πολεμιστή, τον νομοθέτη και το σύμβολο της εποχής. Οι επόμενοι ηγέτες θα κληρονομήσουν μια ισχυρή μηχανή, αλλά όλο και λιγότερο θα καταλαβαίνουν πώς και γιατί λειτουργεί. Οι θεσμοί που προηγουμένως έδιναν σταθερότητα θα αρχίσουν να αμήνονται. Οι ύποτες θα γίνουν φύλακες προνομίων και το παλάτι θα γίνει ένας κλειστός κόσμος και η Ευρώπη θα αρχίσει σιωπηλά και μεθοδικά να επιταχύνει. Και τότε, χωρίς μια μεγάλη καταστροφή, χωρίς μια δραματική ημέρα, η Οθωμανική Αυτοκρατορία θα εισέλθει σε μια εποχή που είναι η πιο δύσκολη για να την αφηγηθείς. Ο χρόνος που η αυτοκρατορία εξακολουθεί να είναι ισχυρή, αλλά ήδη δεν βιάζεται. Τώρα αρχίζουμε να μιλάμε για ρογμές που ακόμα δεν φαίνονται στα τείχη, αλλά ήδη ακούγονται στη μηχανή της εξουσίας. Μετά το θάνατο του Σουλεϊμάν, η αυτοκρατορία δεν βιώνει καταστροφή. Δεν υπάρχει μια μεγάλη μάχη, μια υπογραφή συνθήκης ή μια ημέρα που μπορείς να δείξεις με το δάχτυλο και να πεις «Εδώ άρχισε να χαλάει όλα». Θα ήταν πολύ απλό. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία μπαίνει σε κάτι πολύ πιο ύπουλο. Μια εποχή διάρκειας χωρίς φασαρία. Και αυτό το κράτος που σκοτώνει τις αυτοκρατορίες πιο ήσυχα, αλλά αποτελεσματικότερα από τον πόλεμο. Στο χαρτί, όλα φαίνονται ακόμη εντυπωσιακά. Έχει τεράστιο έδαφος, πλούσια πρωτεύουσα, μεγάλο στρατό, προσεκτικούς αντιπάλους. Αλλά κάτω από αυτήν την επιφάνεια, αρχίζει να αλλάζει η νοοτροπία της εξουσίας. Φεύγει η γενιά των σουλτάνων που μεγάλωσαν στις επαρχίες, διοίκησαν στρατό, ήξεραν το άρωμα της μάχης και το θυμό του πλήθους. Αντικαθιστώντας τους με ανθρώπους που μεγαλώνουν στο παλάτι, στον κόσμο των τελετών, των εθιμοτυπιών και των ίντριγκων, ο πραγματικός κόσμος γίνεται για αυτούς μια αφηρημένη έννοια. Εκεί εμφανίζεται ένα από τα λιγότερα γνωστά, αλλά πιο σημαντικά στοιχεία της μελλοντικής ιστορίας των Οθωμανών. Το κάφε, δηλαδή το κλουβί. Οι πιθανότεροι διάδοχοι του θρόνου, οι πρίγκιπες, απομονώνονται στο παλάτι, ώστε να μην συσκέπτονται, να μην χτίζουν δικές τους φατρίες, να μην ρισκάρουν εμφύλιο πόλεμο. Θεωρητικά είναι μια λογική λύση. Στην πράξη, τι αυτό σημαίνει ότι οι επόμενοι σουλτάνοι αναλαμβάνουν την εξουσία ως άνθρωποι αποκομμένοι από τον κόσμο, συχνά ψυχικά καταστραμμένοι από τα χρόνια απομόνωσης. Η αυτοκρατορία αρχίζει να κυβερνάται από ηγεμόνες που γνωρίζουν το πρωτόκολλο, αλλά όχι τη ζωή. Ταυτόχρονα αλλάζει ο ρόλος των γιανκτάδων. Η ελίτ πεζικού, που κάποτε ήταν εργαλείο εξυγχρονισμού, τώρα αρχίζει να γίνεται δύναμη διατήρησης. Οι γιανκτάδες δημιουργούν οικογένειες, διατηρούν εργαστήρια, ταβέρνες, αρτοποιεία. Γίνονται όλο και λιγότερο στρατιώτες και όλο και περισσότερο ομάδα συμφερόντων. Υπερασπίζονται τα προνόμια με αποφασιστικότητα που κάποτε ήταν προνόμιο της άμυνας της αυτοκρατορίας. Κάθε προσπάθεια μεταρρύθμισης του στρατού προκαλεί εξέγερση. Κάθε απόπειρα περιορισμού της επιρροής τους καταλήγει σε πραξικόπημα. Η ανατροπή του Σουλτάνου, η αίμα στην αυλή του παλατιού. Το πολωνικό ευγενές κράτος σε χειρότερες εποχές θα ντρεπόταν. Και εδώ βρίσκεται μία από τις πιο ειρωνικές στιγμές στην ιστορία των Οθωμανών. Το σύστημα που είχε σκοπό να προστατεύσει το κράτος από την αριστοκρατία της γενιάς γίνεται ίδιος η αριστοκρατία, μόνο που χωρίς τίτλους, χωρίς γη, αλλά με όπλα και επιρροή στην εξουσία, και ο κόσμος έξω αρχίζει να αλλάζει ταχύτερα από όσο οι Οθωμανοί μπορούν να αντιληφθούν. Η Ευρώπη εισέρχεται στην εποχή που οι ιστορικοί θα ονομάσουν αργότερα επανάσταση στον στρατό. Τα στρατεύματα γίνονται μόνιμα, χρηματοδοτούνται από το κράτος, βασίζονται σε νέα logistics και σε νέα κλίμακα κινητοποίησης. Ο πόλεμος πάβει να είναι εποχικός και γίνεται συστημικός. Και τα κράτη μαθαίνουν να χρεώνονται για να διεξάγουν πολέμους και να αποπληρώνουν αυτά τα χρέη για δεκαετίες.
Οι Οθωμανοί εξακολουθούν να βασίζονται σε ένα μοντέλο που λειτουργούσε εξαιρετικά για αιώνες, αλλά τώρα αρχίζει να χάνει την ευελιξία του. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η αυτοκρατορία ξαφνικά γίνεται αδύναμη. Αντιθέτως, συνεχίζει να μπορεί να χτυπήσει, να προκαλεί φόβο και εξακολουθεί να είναι παίκτης πρώτης γραμμής. Όμως όλο και συχνότερα, οι πόλεμοι δεν τελειώνουν με σαφή νίκη, αλλά με συμβιβασμούς. Και ο συμβιβασμός σε μια αυτοκρατορία βασισμένη σε επεκτατική πολιτική είναι το πρώτο σήμα για το τέλος μιας εποχής. Το αποκορύφωμα αυτής της αλλαγής είναι το 1683 και η δεύτερη εκστρατεία στο Βιέννη. Στη συλλογική μνήμη της Ευρώπης είναι μια σχεδόν μυθική στιγμή. Μια ιστορία άμυνας του πολιτισμού, στην πραγματικότητα ήταν μάλλον η τελευταία προσπάθεια ανατροπής της πρωτοβουλίας. Οι Οθωμανοί δεν πήγαν στη Βιέννη τρελά, αλλά επειδή θεώρησαν ότι αν δώσουν και πάλι το αποφασιστικό χτύπημα, η τάση μπορεί να αλλάξει. Δυστυχώς για αυτούς δεν άλλαξε. Η ήττα στη Βιέννη δεν κατέστρεψε την αυτοκρατορία, αλλά κατέστρεψε κάτι πολύ πιο πολύτιμο, την άβρα της αναπόφευκτης επικράτησης. Από τότε και στο εξής, στην Ευρώπη, σκέφτονται όλο και περισσότερο πώς να τους διώξουν παρά πώς να τους υπερασπιστούν. Και ξεκινά μια μακρά διαδικασία απομάκρυνσης της αυτοκρατορίας από την Ευρώπη, της κεντρικής Ευρώπης. Συμφωνία μετά τη συμφωνία, φρούριο μετά το φρούριο. Και τότε εμφανίζεται ένας αντίπαλος που αποδεικνύεται ο πιο επικίνδυνος για τους Οθωμανούς από όλους. Η Ρωσία. Όχι ρομαντική, όχι παρορμητική, όχι βασισμένη σε στιγμία ξεσπάσματα. Η Ρωσία είναι υπομονετική, μεθοδική και αποφασιστική, έχει έναν στόχο που επανέρχεται σαν ρεφρέν σε κάθε πόλεμο. Την πρόσβαση στα ζεστά παράλια και τον έλεγχο της Μαύρης Θάλασσας. Κάθε σύγκρουση με τη Ρωσία κοστίζει στην αυτοκρατορία. Κάθε τέλος σημαίνει απώλεια εδαφών, κύρους και επιρροής. Ταυτόχρονα στα Βαλκάνια ξεκινά κάτι που το Οθωμανικό σύστημα δεν μπορεί να ελέγξει πλήρως. Μια διαδικασία που οδηγεί σε οικογένειες του σύγχρονου εθνικισμού. Μέχρι τώρα, οι άνθρωποι σκέφτονταν με βάση τη θρησκεία, την τοπική κοινότητα ή την επαρχία. Τώρα, όλο και πιο συχνά αρχίζουν να σκέφτονται με βάση το έθνος και το εθνικό κράτος. Αυτή είναι μια ιδέα που λειτουργεί σαν οξύ για τις πολυεθνικές αυτοκρατορίες. Οι Έλληνες, οι Σέρβοι, οι Βούλγαροι αρχίζουν να διηγούνται τις δικές τους ιστορίες, όχι ως υποταγμένοι του Σουλτάνου, αλλά ως κληρονόμοι αρχαίων και μεσαιωνικών παραδόσεων. Η αυτοκρατορία προσπαθεί να αντιδράσει. Μερικές φορές βίαια, άλλες φορές διαλλακτικά και συχνά και τα δύο μαζί, αλλά όλο και πιο συχνά με καθυστέρηση. Ο κόσμος επιταχύνεται και η Οθωμανική μηχανή, αν και ακόμα ισχυρή, αρχίζει να τρίζει πιο δυνατά. Και φτάνουμε σε μια από τις πιο καθοριστικές στιγμές, στην εποχή που οι ελίτ της Κωνσταντινούπολης αρχίζουν να αναρωτιούνται αυτό που προηγουμένως δεν είχαν ανάγκη. Και αν η αυτοκρατορία με την τωρινή μορφή δεν ταιριάζει πια στον νέο κόσμο, αυτή η ερώτηση θα ανοίξει τις πόρτες στον 19ο αιώνα, στην εποχή των μεταρρυθμίσεων, των συνταγμάτων, των σιδηροδρόμων, της γραφειοκρατίας και της απελπισμένης προσπάθειας να απαντηθεί μια θεμελιώδης πρόκληση. Μπορεί η αυτοκρατορία να επισκευαστεί προτού διαλυθεί από μόνη της. Και αυτή θα είναι μια από τις πιο δραματικές προσπάθειες σε όλη αυτή την ιστορία. Τώρα εισερχόμαστε σε μια στιγμή όπου η ιστορία πάβει να είναι αφήγηση για την ισχύ και αρχίζει να γίνεται μια ιστορία για τα νεύρα, το φόβο και την αυθαιρεσία. Δεν θα είναι πια ο δρόμος των νικητών, αλλά μια ανακαίνιση της αυτοκρατορίας εν μέσω σεισμού. Ο 19ος αιώνας για την Οθωμανική Αυτοκρατορία ξεκινά με μια επώδυνη επίγνωση ενός πράγματος. Ο κόσμος που κάποτε λειτουργούσε σύμφωνα με τους κανόνες των Οθωμανών εξαφανίστηκε χωρίς να ρωτήσει για συγκατάθεση. Η Ευρώπη δεν κερδίζει μόνο τις μάχες. Αλλάζει τον τρόπο που λειτουργούν τα κράτη. Τα εργοστάσια παράγουν όπλα πιο γρήγορα από όσο μπορεί η αυτοκρατορία να τα αγοράσει. Οι τράπεζες χρηματοδοτούν τους πολέμους πριν ακόμα εκδηλωθούν. Οι σιδηρόδρομοι μειώνουν αποστάσεις και τα τηλέφωνα επιταχύνουν τις πολιτικές αποφάσεις περισσότερο από τις στρατιές. Σε έναν τέτοιο κόσμο δεν αρκεί να έχεις παράδοση και κύρος. Πρέπει να έχεις ένα σύστημα συμβατό με τη σύγχρονη εποχή. Οι Οθωμανικές ελίτ το βλέπουν και εδώ αξίζει να απομυθοποιήσουμε το μύθο του τυφλού Ανατολισμού. Δεν ήταν μια ομάδα ανθρώπων που ζούσε στο παρελθόν. Και στην Κωνσταντινούπολη διάβαζαν ευρωπαϊκά βιβλία. Στέλνανε νέους αξιωματικούς σε εκπαιδεύσεις στο Βερολίνο και το Παρίσι. Παρακολουθούσαν τις μεταρρυθμίσεις της Πρωσίας, της Γαλλίας και της Αυστρίας. Το πρόβλημα ήταν ότι κάθε προσπάθεια αλλαγής αγγίζει συμφέροντα κάποιου και στην αυτοκρατορία τα συμφέροντα ήταν πυκνά δεμένα με την παράδοση. Ο μεγάλος ίμπουλς για τις μεταρρυθμίσεις έρχεται ακόμα στα τέλη του 15ου αιώνα, αλλά μόνο τον 19ο γίνεται σαφές ότι τα μισά μέτρα δεν αρκούν. Οι Σουλτάνοι αρχίζουν να καταλαβαίνουν ότι ο Οθωμανικός στρατός χάνει όχι επειδή είναι λιγότερο θαραλέος, αλλά επειδή είναι κακώς οργανωμένος με τον νέο τρόπο του όρου.
Οι προσπάθειες δημιουργίας σύγχρονων στρατιωτικών σχηματισμών συναντούν την αντίσταση αυτών που μέχρι τότε ήταν ο πυλώνας του κράτους, των Ιαννιτών. Η κάθε μεταρρύθμιση αποτελεί για αυτούς απειλή της θέσης, των εσόδων και της αξιοπρέπειάς τους. Και οι ιάτροι δεν είναι πλέον πυθύνοι στρατιώτες. Αποτελούν πολιτική δύναμη πίεσης. Η καθοριστική στιγμή έρχεται το 1826, όταν ο Σουλτάνος Μαχμούντ δεύτερος αποφασίζει ένα βήμα που πριν από μία γενιά θα ήταν αδιανόητο. Αποφασίζει να καταστρέψει τους ιάτροι, όχι να μεταρρυθμίσει, όχι να περιορίσει, αλλά να εξαφανίσει. Στην Κωνσταντινούπολη ξεσπούν μάχες, οι στρατώνες βομβαρδίζονται με πυροβολικό. Χιλιάδες άνθρωποι σκοτώνονται ή διασκορπίζονται. Στην επίσημη αφήγηση, αυτό το γεγονός θα περάσει στην ιστορία ως ευτυχές γεγονός. Στην πραγματικότητα, ήταν ένα από τα πιο αιματηρά και τραυματικά επεισόδια στην ιστορία της αυτοκρατορίας, αλλά από την οπτική γωνία του κράτους ήταν σαν ακροτηριασμός από το Γόρτζελι. Πως η αυτοκρατορία χάνει την παλιά στρατιωτική της ελίτ, αλλά αποκτά χώρο για μεταρρυθμίσεις. Και ακριβώς σε αυτό το χώρο γεννιέται το Τανζιμάτ, δηλαδή η αναδιοργάνωση. Μια λέξη βαρετή, γραφειοκρατική, σχεδόν άνευ συναισθήματος, αλλά κρύβει μέσα της μια προσπάθεια να ξαναγραφεί το αυτοκρατορικό αφήγημα από την αρχή. Το 1839 ανακοινώνεται ένα διάταγμα που υπόσχεται ισότητα μπροστά στον νόμο, μεταρρύθμιση των φόρων, τακτική στρατολόγηση και προστασία της ζωής και της περιουσίας όλων των υπηκόων. Είναι η στιγμή που το Οθωμανικό κράτος μιλάει για πρώτη φορά με γλώσσα πολιτιότητας και όχι μόνο υποταγής. Και εδώ αρχίζει το δράμα, γιατί οι μεταρρυθμίσεις που θα έπρεπε να σώσουν την αυτοκρατορία αρχίζουν να τη διαπερνούν από μέσα. Οι χριστιανικές μειονότητες βλέπουν σε αυτές μια ευκαιρία, αλλά στην πραγματικότητα ήταν ήδη πολύ αργά. Ο εθνικισμός είχε ήδη ριζώσει. Οι μουσουλμανικές ελίτ τις βλέπουν ως απειλή για την παραδοσιακή ιεραρχία. Οι τοπικοί άρχοντες φοβούνται την απώλεια αυτονομίας. Κάθε ομάδα τραβάει προς τη δική της κατεύθυνση. Το κράτος προσπαθεί να είναι σύγχρονο, αλλά δεν μπορεί να αποφασίσει τι ακριβώς θέλει να είναι. Και ταυτόχρονα οι λογαριασμοί αυξάνονται, οι μεταρρυθμίσεις κοστίζουν, οι σιδηρόδρομοι, τα σχολεία, ο στρατός, η διοίκηση, όλα απαιτούν χρήματα που το αυτοκρατορικό κράτος δεν διαθέτει. Ξεκινούν δανεισμοί από το εξωτερικό. Το Λονδίνο και το Παρίσι βοηθούν ευχαρίστως, πιο πρόθυμοι αργότερα παρεμβαίνουν. Σε κάποιο σημείο, τα οθωμανικά οικονομικά περνούν υπό διεθνή εποπτεία. Είναι μια ήσυχη στιγμή, χωρίς κανόνια, χωρίς μάχες, αλλά εξαιρετικά επώδυνη. Η κυριαρχία αρχίζει να θρηματίζεται στα λογιστικά βιβλία. Στις δεύτερες μισές του 19ου αιώνα, στο θρόνο κάθεται ο Αμπντούλ Χαμίτ δεύτερος, μια μορφή που αντικατοπτρίζει την αντίφαση της εποχής. Από τη μια πλευρά, αυταρχικός, παρανοϊκός, ηγεμόνας που δεν εμπιστεύεται κανέναν, από την άλλη, εξυγχρονιστής. Κατά την εποχή του, κατασκευάζονται σιδηρόδρομοι, σχολεία, νοσοκομεία, τηλεγραφικές γραμμές. Η αυτοκρατορία φαίνεται όλο και πιο σύγχρονη, αλλά κυβερνάται με όλο και μεγαλύτερη νευρικότητα. Ο Αμπντούλ Χαμίτ δημιουργεί ένα εκτεταμένο δίκτυο κατασκοπίας. Λογοκρίνει τον τύπο, κρατάει το χέρι του στον παλμό των επαρχιών. Κυβερνά σαν άνθρωπος που ξέρει πως το έδαφος χάνει τα πόδια του και προσπαθεί να ελέγξει κάθε πέτρα. Αλλά η ιδέα δεν μπορεί να σταματήσει. Στα τέλη του 19ου αιώνα μεγαλώνει μια νέα γενιά. Στρατιωτικοί, δημόσιοι υπάλληλοι, διανοούμενοι που σπούδασαν στην Ευρώπη. Διάβασαν σύγχρονα βιβλία και δεν πίστευαν πια ότι μπορούσε να σωθεί η αυτοκρατορία με παλιούς τρόπους. Αυτοί είναι οι νεότουρκοι. Για αυτούς, το Σύνταγμα, το Κοινοβούλιο και το σύγχρονο κράτος δεν αποτελούν απειλή, αλλά τη μόνη ελπίδα. Το 1908 ξεσπάει η Επανάσταση. Το Σύνταγμα αποκαθίσταται. Ο Σουλτάνος χάνει την πραγματική εξουσία. Η αυτοκρατορία μπαίνει στην τελευταία φάση της ύπαρξής της. Μια φάση γεμάτη ελπίδα, χάος και αντικρουόμενες όψεις του μέλλοντος. Κάποιοι θέλουν να σώσουν το πολυεθνικό κράτος, άλλοι ήδη σκέφτονται με όρους έθνους των Τούρκων, άλλοι ελπίζουν απλώς να επιβιώσουν. Και τότε, ο κόσμος μπαίνει στη μεγαλύτερη καταιγίδα που γνώρισε ποτέ. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος δεν ήταν μια σύγκρουση για την οποία ήταν έτοιμη η αυτοκρατορία. Ήταν ένας πόλεμος βιομηχανίας, ολοκληρωτικός, και βασισμένος σε πόρους που δεν διέθετε η αυτοκρατορία. Παρ' όλα αυτά, οι Οθωμανοί μπήκαν σε αυτόν, συνδέοντας τη μοίρα τους με αυτή της Γερμανίας. Μια επικίνδυνη, απεγνωσμένη απόφαση, αλλά στα μάτια των αποφασιστών, η μόνη που έδινε μια μικρή ελπίδα διατήρησης της ύπαρξης. Τα μέτωπα εκτείνονται από το Κάφκασο μέχρι τη Μεσοποταμία, από την Παλαιστίνη μέχρι τα Δαρδανέλια. Ο πόλεμος είναι βίαιος, χαοτικός, καταστροφικός. Και εδώ εμφανίζεται μία από τις τελευταίες στιγμές της Οθωμανικής δόξας. Η μάχη των Γαλλιπόλεων. Η άμυνα των στενών γίνεται σύμβολο αντίστασης.
Εκεί εμφανίζεται ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ, ένας αξιωματικός που καταλαβαίνει το σύγχρονο πόλεμο καλύτερα από πολλούς ανώτερους του. Οι Γαλλιπόλεις δεν σώζουν την αυτοκρατορία, αλλά γεννούν το μέλλον. Στη Μέση Ανατολή η αυτοκρατορία χάνει όχι μόνο από στρατούς, αλλά και από υποσχέσεις. Οι Βρετανοί στηρίζουν την αραβική εξέγερση και υπόσχονται ανεξαρτησία. Ταυτόχρονα, σε μυστικά συμβούλια της Ευρώπης, σχεδιάζονται τα όρια των μελλοντικών συνόρων. Σύνορα που δεν ρωτούν τις φυλές, τις θρησκείες ή την ιστορία. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία χάνει τον πόλεμο, αλλά η Μέση Ανατολή χάνει την ειρήνη. Μετά το 1918 όλα διαλύονται. Η Κωνσταντινούπολη κατεχόμενη. Ο Σουλτάνος σκιά του παλιού εαυτού. Το κράτος υφίσταται πλέον μόνο τυπικά. Και τότε, ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ κάνει κάτι που τελειώνει αυτές τις ιστορίες μια για πάντα, απορρίπτει την αυτοκρατορία, απορρίπτει το χαλιφάτο, απορρίπτει την παλιά τάξη, επιλέγει την βίαιη σαφήνεια, το εθνικό κράτος αντί για την αυτοκρατορία. Το 1922 καταργείται ο Σουλτανάτος. Το 1924 το χαλιφάτο. 600 χρόνια ιστορίας τελειώνουν όχι με μια μεγάλη έκρηξη, αλλά με μια πολιτική απόφαση. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία εξαφανίζεται, μένουν πόλεις, σύνορα και συγκρούσεις. Γιατί οι Οθωμανοί δεν ήταν μόνο το παρελθόν, ήταν οι αρχιτέκτονες του κόσμου στον οποίο ζούμε ακόμα. Τα Βαλκάνια, η Μέση Ανατολή, η Ανατολική Μεσόγειος, όλη αυτή η κληρονομιά τους, συχνά δύσκολη, συχνά οδυνηρή, αλλά αναπόφευκτη. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν καλύτερη όταν καταλάβαινε τον κόσμο της, ήταν όταν ο κόσμος άλλαζε πιο γρήγορα από ό,τι μπορούσε να αλλάξει αυτή. Και ίσως ακριβώς γι' αυτό η ιστορία του συνεχίζει να μας μαγεύει, γιατί δεν είναι μια ιστορία για βαρβάρους ή αγίους. Είναι μια ιστορία για ανθρώπους, συστήματα και το πέρασμα του χρόνου που δεν ρωτάει κανέναν για άδεια. Το Οθωμανικό Αυτοκρατορία δεν έπεσε μία μέρα, δεν γκρεμίστηκε όπως ένα στίχος που σπάει ξαφνικά. Έγινε ένα με το χρόνο, η κομμάτι-κομμάτι, απόφαση-απόφαση, μέχρι που μια μέρα ο κόσμος ξύπνησε και κατάλαβε ότι κάτι πια δεν υπάρχει. Για πάνω από 600 χρόνια, οι Οθωμανοί ήταν η απάντηση στο χάος. Όταν η Βυζαντινή Αυτοκρατορία κλονιζόταν, όταν τα Βαλκάνια φλέγονταν, όταν οι θρησκείες συγκρούονταν σαν τεκτονικές πλάκες, το αυτοκρατορικό σύστημα κατάφερνε να επιβάλλει τάξη. Μερικές φορές σκληρή, μερικές φορές σκληρότερη, αλλά κατανοητή. Και γι' αυτό τόσοι πολλοί άνθρωποι, διαφορετικές γλώσσες, θρησκείες και έθιμα, μπορούσαν να ζουν μέσα σε αυτό, να κάνουν εμπόριο, να προσεύχονται και να γεννούν παιδιά. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν ήταν ένα όνειρο για έναν ιδανικό κόσμο. Ήταν ένα εργαλείο μιας εποχής που χρειαζόταν μεγάλες δομές, ισχυρή εξουσία και ξεκάθαρους κανόνες. Και για μεγάλο διάστημα αυτό το εργαλείο λειτουργούσε άψογα. Ή κατάλαβε ότι η εξουσία δεν είναι μόνο ξύφος, αλλά και δίκαιο. Όχι μόνο φόβος, αλλά και προβλεψιμότητα. Όχι μόνο θρησκεία, αλλά και συμβιβασμός. Αλλά κάθε απάντηση είναι καλή όσο ταιριάζει στην ερώτηση. Και οι ερωτήσεις του κόσμου άρχισαν να αλλάζουν. Όταν ήρθε η νεωτερικότητα, γρήγορη, αμήλικτη, βιομηχανική, το αυτοκρατορικό σύστημα προσπάθησε να προσαρμοστεί. Μεταρρυθμίστηκε, εξυγχρονίστηκε, δανείστηκε το μέλλον με δάνειο. Αλλά δεν μπορείς να αλλάζεις όλα χωρίς συνέπειες. Δεν μπορείς να είσαι ταυτόχρονα θρησκευτική αυτοκρατορία και κοσμικό κράτος. Δεν μπορείς να είσαι σπίτι για πολλά έθνη σε μια εποχή που ο καθένας έχει τη σημαία του. Οι Οθωμανοί ιτήθηκαν όχι επειδή ήταν αδύναμοι. Ιτήθηκαν επειδή υπήρξαν τόσο καιρό καλοί στο να οργανώνουν έναν κόσμο που δεν υπήρχε πια. Όταν η αυτοκρατορία εξαφανίστηκε, δεν άφησε κενό. Ή άφησε χάρτες, σύνορα, εντάσεις, άφησε πόλεις που εξακολουθούν να ζουν με το ρυθμό της, άφησε συγκρούσεις που μέχρι σήμερα δεν μπορούν να βρουν λύση και άφησε ένα ερώτημα που επανέρχεται κάθε φορά που μιλάμε για μεγάλα συστήματα εξουσίας. Μπορεί να κυβερνηθεί η πολυμορφία χωρίς βία? Η Οθωμανική Αυτοκρατορία προσπάθησε να το κάνει αυτό για 600 χρόνια και ίσως γι' αυτό η ιστορία της συνεχίζει να μας προσελκύει, γιατί δεν είναι μια ιστορία για Ανατολή ή Δύση. Είναι μια ιστορία για όλους εμάς, για το πώς χτίζουμε συστήματα που θα διαρκέσουν για πάντα και πόσο έκπληκτοι είμαστε όταν καταλαβαίνουμε ότι ο χρόνος πάντα έχει τον τελευταίο λόγο. Θα ήθελα πολύ να διαβάσω τα σχόλια που θα σας έρθουν στο μυαλό αφού ακούσετε αυτήν την αφήγηση. Ίσως να είναι μια αφορμή για μια ενδιαφέρουσα συζήτηση. Σας καλώ σε αυτό. Γιατί συνεχίζω να αναζητώ έμπνευση για μια επόμενη μεγαλύτερη ιστορία. Γιατί θα θέλατε να ακούσετε στα επόμενα επεισόδια?